Πίνουμε το καφεδάκι μας και τώρα ξεκινάμε να κάνουμε έτσι ένα make-up look, αλλά πάρα πολύ γρήγορα. Οπότε βλέπετε τα μαλλιά μου δεν είναι και σε καλύτερη φάση, θα έλεγα, της ζωής μου, αλλά πάμε να κάνουμε έτσι ένα γρήγορο. Πώς θα μάζεψα έτσι? Καλά είναι. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε έτσι ένα λίγο γρήγορο make-up look με 2-3 πραγματάκια. Δεν θα βάλω πάρα πολλά πράγματα πάνω στο πρόσωπό μου. Λοιπόν, πάμε με το concealer και πάμε να βάλουμε. Εννοείται πως βάζουμε εδώ, στα σημεία που χρειάζεται. Λοιπόν, κάνουμε τις γωνίες μας. Και βάζω και στα μάτια, γιατί θα δείτε τι ωραίο αποτέλεσμα θα κάνει. Κοιτάξτε πώς ανοίγει και πόσο ωραία ανοίγει. Κοιτάξτε αυτή τη μεριά και κοιτάξτε αυτή τη μεριά. Και τώρα θα γελάσετε, κοιτάξτε πόσο μικρό έχει γίνει το μολυβάκι μου για τα φρύδια. Πραγματικά πρέπει να πάω να πάρω άλλο. Να δείτε εννοείται τη διαφορά. Κοιτάξτε εδώ που το έχω τελειώσει και κοιτάξτε αυτό. Καμία σχέση. Και τώρα βάζουμε και... Λοιπόν, αυτό είναι το αποτέλεσμα και θα σας πω ακριβώς με ποια προϊόντα έκανα αυτό το αποτέλεσμα. Είναι με πολύ λίγα προϊόντα, είναι από διάφορες εταιρείες. Λοιπόν, ξεκινάμε το πρώτο. Είναι το concealer από Dusting Cream. Αυτό είναι το πρώτο. Το δεύτερο είναι που έκανα κοψίματα με την Emanuela Cosmetic. Αυτή εδώ την απόχρωση είναι φανταστική. Λοιπόν, έκανα το eyeliner με την Emanuela Cosmetic. Είναι φοβερό το μαρκοδωράκι, δεν μπορώ χωρίς αυτό. Μολύβι για τα φρύδια είναι πάρα πολύ μικρό και δεν θυμάμαι από πού το έχω πάρει. Πραγματικά θα πάρω άλλο από κάπου αλλού, γιατί δεν θυμάμαι πού το έχω πάρει. Και κάνει θαύματα. Βλεφαρίδες μου Maybelline New York εννοείται.
Το μολύβι χιλιών που κάνουμε το περίγραμμα από MUA, το Obsession, είναι φανταστικό, πραγματικά κορίτσια μου, θα με θυμηθείτε, είναι όντως τέλεια απόχρωση και εννοείται πως έβαλα από πάνω ένα ένα lip balm, κεράσι από την MUA, εννοείται. Λοιπόν, και αυτό είναι το αποτέλεσμα, δεν νομίζω να ξέρω, και το μολύβι, το μαύρο από Dusting Cream. Αυτά είναι τα προϊόντα που έχω διαλέξει για το σήμερα make-up look. Πιστεύω να σας άρεσε, εμένα μου αρέσει προσωπικά. Αν δεν σας άρεσε κάτι, κορίτσια μου, μπορείτε να μου στείλετε μήνυμα, εννοείται στα σχόλια κάτω και να μου πείτε ακριβώς αν δεν σας άρεσε κάτι ή γενικότερα. Αυτά από μένα, φιλάκια πολλά.